Οπότε, λοιπόν, πάμε να πιάσουμε δουλειά! Φύγαμε! Λέτε. Εδώ πέρα, παιδιά, είναι το μέρος που θα δουλεύω εγώ. Θα εξυπηρετώ τους ανθρώπους και θα τους σερβίρω. Και εγώ, παιδιά, θα είμαι στην κουζίνα, εκεί πέρα να μαγειρεύω, να φτιάχνω διάφορα snacks, διάφορα πράγματα. Με τον επαγγελματία μάγειρά μας. Βεβαίως. Θα σε μάθει να μαγειρεύει σωστά, εντάξει. Βεβαίως. Έφυγες, λοιπόν, φύγε. Και περιμένουμε τώρα πελάτες. Λοιπόν, είμαι στην κουζίνα εδώ πέρα με επαγγελματία σεφ και θα βάλουμε αυτό το πράγμα εδώ πέρα μέσα που έχει λάδι, έχει σκόνη, γενικά ό,τι χρειάζεται. Ακριβώς στη μέση το βάζουμε και τώρα κατέβουμε, παιδιά. Έτσι και έτσι. Αυτό θα κάνω μια αρχή. Ήρθε ένας πλάτης, παιδιά. Ήρθε η ώρα να πάμε. Καλά τα πρώτα μας πελάτη. Τι θα θέλατε? Άκουσα πως είστε το καλύτερο μαγαζί εδώ πέρα. Φυσικά είμαστε καλύτεροι μάγειρες εδώ. Τώρα θα ήθελα το καλύτερο γλυκό που έχετε εδώ πέρα. Το καλύτερο γλυκό που έχουμε εδώ πέρα, Αυτό είναι κάτι πολύ εύκολο για μας. Θα το κάνουμε το πιο ωραίο με το καλύτερο σεφ του κόσμου, το λιμόνι. Ωραία, ωραία. Επιστρέψουμε, κάτσε όπου θες, κάτσε εκεί μέσα πάνω και σου φέρω το γλυκό. Το κάθε φέρω, ναι. Ωραία, παιδιά. Τώρα πάω να πω στον Οδυσσέα, στον Δημόν. Δημόν, έλα εδώ. Ήρθε ο αδερφός Οδυσσέας και μας ζήτησε η παραγγελία το πιο ωραίο γλυκό που μπορούμε να φτιάξουμε. Το έχεις? Βεβαίως το έχω. Δεν είναι και μόνος μου, έχω και βοήθεια από επαγγελματίες, οπότε άνετα. Άντε, φτιάξω για να μείνει ευχαριστημένος. Βεβαίως. Ο Οδυσσέας ζήτησε το καλύτερο γλυκό, αλλά επίσης ξέρω ότι του αρέσει πάρα πολύ το μάγκο. Οπότε θα ετοιμάσουμε γλυκό μαζί με μάγκο. Κοιτάξτε, για αρχή πάμε να πάρουμε από το ψυγείο το γλυκό μας, το ανοίγουμε. Να το. Εδώ πέρα, παιδιά, αυτό είναι γλυκό, έχει μέσα μάγκο και θα το δείξουμε σε εδώ πέρα, παιδιά. Το βουτάμε, κοιτάξτε, όλο. Και τώρα περιμένουμε έτσι να στεγνώσει, περίπου 10 με 20 δευτερόλεπτα. Περιμένουμε να στεγνώσει και τώρα που περιμένουμε και στέγνωσε το βάζουμε εδώ πέρα έτσι. Τώρα, παιδιά, με το σπρέι πρέπει να το πράσουμε από πάνω, όπως βλέπετε, παιδιά, εδώ έτσι. Τα περνάμε. Και τώρα, παιδιά, η τελική πινελία, η τελευταία πινελία, πώς λέγεται. Βάζουμε λίγο κόκκινο για να μοιάζει με μάγκο. Αυτό το γλυκό είναι μάγκο, κοιτάξτε. Έτσι, παιδιά, το κάνουμε και θα είναι πανέμορφο και νόστιμο. Ορίστε, εδώ πέρα το μάγκο. Ποιο μάγκο, τιμώσουμε το καλύτερο γλυκό. Αυτό είναι το μάγκο. Αυτό είναι γλυκό το οποίο μοιάζει με μάγκο και έχει γεύση μάγκο. Μυρίζει τέλεια. Πήγαινε στο Οδυσσέα. Έτσι, μπράβο. Οδυσσέα, ορίστε το γλυκό σου. Είπα γλυκό, όχι φρούτο. Ωραία, μπρο, εμπιστεύσουμε. Απλά δοκίμασε και θα δεις ότι είναι το καλύτερο γλυκό του κόσμου. Πραγματικά τρελαίνομαι. Οκ, θα το δοκιμάσω. Πώς σας φαίνεται, κύριε Οδυσσέα? Είναι τέλειο, 10 το 10! Τιμή μου να σας εξυπηρετήσω. Παιδιά, πάω κάτω γρήγορα, γιατί έχουν και άλλοι πελάτες. Παιδιά, πραγματικά δεν το περίμενα έτσι.